Χαίρετε αυτοκινητόφιλοι, είμαι ο Αναστάσιος και σε αυτό το βίντεο θα σας εξηγήσω πώς επιλέγουμε και βελτιώνουμε ένα αυτοκίνητο. Τις τελευταίες δεκαετίες, ολοένα και περισσότεροι λάτρες των αυτοκινήτων και της ταχύτητας επιθυμούν να βελτιώσουν το αυτοκίνητό τους ώστε να έχουν αναβαθμισμένη συνολική απόδοση. Εάν παρατηρήσουμε προσεκτικά, θα διαπιστώσουμε πως η βελτίωση δεν είναι ολοκληρωμένη, καθώς δίνεται έμβαση στον κινητήρα, αμελήτως στην ενίσχυση του πλαισίου, της ανάρτησης, των φρένων και της μετάδοσης. Ανδιαμφισβήτητα, για να εξελίξουμε ένα μοντέλο, είναι απαραίτητο να πραγματοποιηθεί μελέτη από έμπειρους μηχανολόγους μηχανικούς και να δαπανίσουμε ένα αξιοσέβαστο χρηματικό ποσό. Διαφορετικά, εάν είμαστε φιδωλοί και κάνουμε πολλές μετατροπές, νομίζω πως υποβαθμίζουμε την αξιοπιστία, την αντοχή, όπως και τη συμπεριφορά του μοντέλου που θέλουμε να βελτιώσουμε. Απαραίτητη προϋπόθεση πριν από οποιαδήποτε βελτίωση είναι να επιλέξουμε το αυτοκίνητο που ανταποκρίνεται στις προσωπικές μας πεποιθήσεις. Στην προκειμένη περίπτωση, τα Homologation Special και τα Hot Hatch είναι οι πιο σωστές επιλογές, διότι έχουν αυξημένη ακαμψία και αγωνιστικές καταβολές. Εννοείται πως το αμάξωμα δεν πρέπει να φέρει οξυδώσεις ούτε να έχει συμμετάσχει σε σοβαρό ατύχημα. Εφόσον γνωρίζουμε πώς συμπεριφέρεται το αυτοκίνητο που οδηγούμε στην εργοστασιακή του μορφή και αποζητάμε το κάτι παραπάνω, τότε πραγματοποιούμε μια ενδελεχή έρευνα αγοράς για τα βελτιωτικά προϊόντα που είναι διαθέσιμα στην αγορά. Αφού φυσικά έχουμε ορίσει τις προτιμήσεις μας, εάν δηλαδή θα το μεταχειριζόμαστε καθημερινά ή θα συμμετέχουμε σε αγώνες track day drift ή dragster. Όταν έχουμε ορίσει τις προτιμήσεις μας, καλό είναι να ξεκινήσουμε τη βελτίωση ενισχύοντας το πλαίσιο με ένα ολοκληρωμένο σετ από μπάρες στόλων εμπρός και πίσω, όπως και στο κάτω μέρος του αμαξώματος, για την βελτίωση της ακαμψίας και την προσωπική μας ασφάλεια. Εάν λόγω χάρη συμμετέχουμε συχνά σε drag day, καλό θα ήταν να τοποθετήσουμε ένα κλωβό ασφαλείας, να ενισχύσουμε το αμάξωμα και τις συγκολλήσεις του, κάτι που για αγωνιστική χρήση είναι απαραίτητο. Σημαντικό ρόλο στη γεωμετρία του αυτοκινήτου, όπως και στην ψήξη των μηχανικών εξαρτημάτων, έχει και η αεροδυναμική. Εάν για παράδειγμα θα τοποθετηθούν αεροτομές και αεραγωγή. Στη συνέχεια, εστιάζουμε στο στήσιμο του αυτοκινήτου. Τοποθετώντας 4 αμορτισέρ σκληρότερης απόσβεσης και 4 ελαττήρια μικρότερης διαδρομής και αυξημένης σκληρότητας, ή ακόμα καλύτερα μια πλήρως ρυθμιζόμενη ανάρτηση, επιτυγχάνουμε το χαμήλωμα του κέντρου βάρους, την βελτίωση της επαναφοράς και της απόσβεσης. Ακόμη, μπορούμε να τοποθετήσουμε anti-lift kit στα εμπρός ψαλίδια και να αντικαταστήσουμε τις αντιστρεπτικές ράβδους με πιο ενισχυμένες. Όλες αυτές οι ενέργειες θα βελτιώσουν σημαντικά την πρόσφυση του αυτοκινήτου και θα καλυτερεύσουν τη συμπεριφορά του σε συνθήκες πίεσης, όταν δηλαδή επιταχύνουμε, στρίβουμε ή φρενάρουμε. Απαραίτητο επίσης είναι να αναβαθμίσουμε και το σύστημα της πέδησης. Μπορούμε να ξεκινήσουμε αλλάζοντας τα τσακάκια με άλλα αυξημένης στριβής, όπως και τις δισκόπλακες με τρυπητές ή χαρακτές για τη βελτίωση της ψήξης τους. Το ίδιο μπορεί να συμβεί και με τα σωληνάκια, τοποθετώντας αεροπορικού τύπου. Βέβαια, με ένα ολοκληρωμένο σετ μιας επώνυμης εταιρείας φρένων επιτυγχάνουμε ακόμη καλύτερα αποτελέσματα λόγω του αυξημένου μεγέθους των δαγκανών, πολυπίστωνων και των δισκόπλακων. Σε αυτή την περίπτωση όμως, ίσως χρειαστεί να αντικαταστήσουμε και τα εργοστασιακά ζαντολάθηκα λόγω του αυξημένου μεγέθους των φρένων. Αφού έχουμε ενισχύσει το πλαίσιο και το σύστημα του αυτοκινήτου, σειρά πλέον έχουν τα μηχανικά μέρη. Για να αυξήσουμε την απόδοση κάθε κινητήρα, σίγουρα χρειαζόμαστε περισσότερο οξυγόνο και καύσιμο. Προτού όμως προβούμε σε αυτές τις ενέργειες, πρέπει να επιλέξουμε εάν θα είναι ατμοσφαιρική η πίεση του κινητήρα ή θα χρησιμοποιήσουμε κάποιον επώνυμο στρογγυλοσυμπιεστή turbo ή υπερσυμπιεστή compressor. Περισσότερο οξυγόνο στον κινητήρα έχουμε τοποθετώντας μια μελετημένη εισαγωγή αέρα και μια πολλαπλή εισαγωγή αυξημένης ροής με μεγαλύτερη πεταλούδα γκαζιού. Σημαντικό ρόλο στη ροή έχει και η κυλινδροκεφαλή μαζί με τους οκεντροφόρους και τις βαλβίδες. Αυξημένη παροχή καυσίμων πετυχαίνουμε τοποθετώντας μεγαλύτερη αντλία ή διπλές αντλίες, αφού έχουμε αντικαταστήσει τα σωληνάκια των καυσίμων και τα μπέκ. Όλα όσα αναφέρω έχουν να κάνουν με την αντοχή και την κατάσταση που βρίσκεται το εργοστασιακό μοντέλο. Όσο οι απαιτήσεις για μεγαλύτερη υποδύναμη αυξάνονται, πρέπει να ενισχύσουμε τα σωθικά του κινητήρα, τις μπιέλες, τα πιστόνια, το στροφαλοφάρο άξονα με σφυρίλατα μεγαλύτερης αντοχής. Απολύτως αναγκαίο για την ασφάλεια του κινητήρα είναι να δοθεί ιδιαίτερη έμφαση στο σύστημα της ψήξεως, στις βάσεις, στις καλωδιώσεις, στους αισθητήρες, όπως και στον προγραμματισμό του εγκεφάλου. Μία ακόμη επιλογή είναι το engine swap, δηλαδή να τοποθετήσουμε μηχανικά εξαρτήματα από άλλο μοντέλο στο αυτοκίνητό μας. Σε αυτή την περίπτωση όμως υπάρχουν σοβαρές αρνητικές επιπτώσεις, καθώς δεν είναι νόμιμη κυκλοφορία του στο δημόσιο οδικό δίκτυο, ούτε οι ασφαλιστικές εταιρείες δέχονται να τα ασφαλίσουν. Η εξαγωγή των καυσαερίων
θέλει και αυτή με τη σειρά της προσεγμένη μελέτη και μπορούμε να επιλέξουμε ανάμεσα σε επώνυμες ή χειροποίητες λύσεις από το εξωτερικό ή από την εγχώρια αγορά. Σε αυτό το σημείο θέλω να σας γνωρίσω έναν Έλληνα fabricator, ο οποίος ειδικεύεται σε αυτές τις εφαρμογές και να σας παρουσιάσω τις δημιουργίες του σε ένα Mitsubishi Lancer Evolution 10ης γενιάς. Για να μεταφερθεί η δύναμη στον δρόμο, χρειάζεται να βελτιώσουμε προσεκτικά και το σύστημα μετάδοσης του αυτοκινήτου. Με ένα ολοκληρωμένο σετ συμπλέκτη, το οποίο περιλαμβάνει ενισχυμένο δίσκο πλατό και ρουλεμάν ή δισκάκια, εάν είναι αυτόματο το κυβότιο των ταχυτήτων, επιτυγχάνουμε ακόμη περισσότερες αντοχές στις κινήσεις, όπως και στις αλλαγές των σχέσεων. Το χειροκίνητο σασμάν και αυτό με τη σειρά του πρέπει να ενισχυθεί με δυνατότερα συγχρονιζέ ή να επαναπρογραμματιστεί ώστε να ανέβει η πίεσή του εάν είναι αυτόματο. Το διαφορικό ή τα διαφορικά αν είναι τετρακίνητο, ειδικά τα μπλοκέ, σε συνεργασία με τα ημιαξόνια, βελτιώνουν σημαντικά τη συμπεριφορά του αυτοκινήτου και μεταφέρουν με όσο το δυνατόν λιγότερες απώλειες στην πρόσφυση σε σχέση με τα συμβατικά. Όσον αφορά το εσωτερικό του αυτοκινήτου, καλό είναι να αντικατασταθούν τα μπροστινά καθίσματα με μπάκετ, να τοποθετηθούν ενισχυμένες ζώνες ασφαλείας, να αλλάχθεί και να ρυθμιστεί στα μέτρα του οδηγού ο κόνος του τιμονιού και ο λευγές των ταχυτήτων, να παρακολουθεί ο οδηγός από όργανα εποπτείας την κατάσταση του κινητήρα, κάτι που στα τελευταία μοντέλα υψηλών επιδόσεων είναι διαθέσιμο μέσω από την οθόνη πολλαπλών λειτουργιών, και να υπάρχει άμεσα διαθέσιμος για χρήση ένας πυροσβεστήρας. Αξιόπιστες επιλογές μας προσφέρουν αναδιαφυσβήτητα οι επώνυμοι βελτιωτικοί ήχοι όπως η Cosworth, η MTM, η HKS, διότι έχει πραγματοποιηθεί από τις εκάστοτε εταιρείες
η απαιτούμενη μελέτη για το κάθε μοντέλο ξεχωριστά και δίδονται όλες οι εγγυήσεις καλής λειτουργίας. Η γνώμη μου πάντως είναι πως οι πιο επιτυχημένες αναβαθμίσεις είναι αυτές που εγκρίνει ο εκάστοτε κατασκευαστής, για παράδειγμα τα μοντέλα της Honda που είναι βελτιωμένα από τη Megan. Στάθηκα περισσότερο στη βελτίωση την μηχανική και όχι στην εμφάνιση και στα ηχοσυστήματα. Σε αυτές τις περιπτώσεις απευθυνόμαστε σε εξειδικευμένους τεχνίτες. Επειδή η οδήγηση είναι συναρπαστική, ακόμη περισσότερο των βελτιωμένων αυτοκινήτων, θέλω να τονίσω πως όλοι οι οδηγοί πρέπει να γνωρίζουμε και να εφαρμόζουμε τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας, να διαχειριζόμαστε έγκαιρα τις αντιδράσεις μας και να μην συγχαίρουμε τον αυτοκινητόδρομο με το αυτοκινητοδρόμιο. Φυσικά οι πειρασμοί είναι αναπόφευκτοι και τα λάθη ανθρώπινα. Η βελτίωση του αυτοκινήτου κυριολεκτικά δεν έχει τελειωμό. Ακόμη και αν αφορά την πρώιμη αναβάθμιση του φίλτρου, του προγράμματος και της εξάτμισης ή των πιο εξειδικευμένων εφαρμογών, οι συγκινήσεις που βιώνει ο οδηγός είναι πραγματικά απερίγραπτες. Αρκεί ασφαλώς οι τροποποιήσεις να είναι επιμελώς μελετημένες και απολύτως εγγυημένες.